Ενώ σήμερα θέλουμε να κατεβάσουμε την ελληνική για να σηκώσουμε τη σημαία της λεγόμενης κριτικής πολιτείας. Δεν υπάρχει, προσέξτε, ιστορικά αυτή, με μια διάθεση ιστορικής προσέγγισης, αυτή η σημαία είναι πλήρως ανεδαφική. Αυτό τα λέει όλα. Δεν μπορεί να στηριχτεί σε κανένα σκεπτικό, δεν μπορεί να στηριχτεί από κανένα ιστορικό γεγονός, δεν υπάρχει κανένα ιστορικό στοιχείο που να μπορεί να στοιχειοθετήσει. Είναι ακόμα και αυτοί που σκέφτονται, αυτά που σκέφτονται για μια ανεξάρτητη Κρήτη, έχουν κάνει λάθος στην επιλογή του εμβλήματος. Και δεν υπάρχει καμία συμφωνία για το 2012. Πάρα πολλοί Μανώλη Πατεράκη έχουν την καραμέλα ότι ξέρεις κάτι, το 2012 θα γίνει δημοψήφισμα, η συνθήκη όμως του Λονδίνου. Όχι μόνο του Λονδίνου. Έτσι. Ναι. Όχι μόνο για περιμένε. Όχι μόνο η συνθήκη του Λονδίνου, αλλά και του Βουκουρεστίου. Και του Βουκουρεστίου. Δεν προβλέπει. Ξεκαθαρίζει. Εγώ διάβασα. Μπορούμε Γιάννη, την έχουμε τη συνθήκη εκεί πέρα, μπορούμε να διαβάσουμε ακριβώς γιατί. Όχι, λέει πολλά η συνθήκη, δεν μπορεί να διαβάσει. Η ουσία είναι αυτή, ότι ούτε στη μία ούτε στην άλλη υπάρχει τέτοιο θέμα. Θα πρέπει να πω ότι η συνθήκη του Λονδίνου είναι σαφής. Δεν αφήνει περιθώρια για παρερμηνίες. Οι υποκινητές της ανεξάρτητης Κρήτης φαίνεται να έχουν σε αυτό το σημείο κάποια σοβαρά κενά ιστορικής γνώσης, καθώς αγνοούν το ότι με τη συνθήκη του Λονδίνου τυπικά τουλάχιστον δεν έγινε η ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Απλώς η Κρήτη πέρασε από ένα σύντομο μεταβατικό στάδιο κυδαιμονίας, έστω και προσωρινά, όπως αναφέρθηκε πριν. Αυτά που είπες και εσύ. Ακούστε να δείτε, γίνανε δύο συνθήκες, έτσι. Είναι το άρθρο 4 της περίφημης συνθήκης του Λονδίνου στις 30 του Μάη του 1913 και έχουμε και μετά την δεύτερη συνθήκη στις 1η του Νοέμβρη, ένα μήνα πριν την επίσημη ένωση, έτσι 1η του Νοέμβρη του 1913. Έναν ισχυρισμό. Εμείς αυτή τη στιγμή γιατί πράγμα να συζητήσουμε? Να συζητήσουμε ότι είναι μια ανεδαφική χρήση σημαίας, ότι αυτοί που μιλάνε για ανεξάρτητη Κρήτη σαφώς δεν πρόκειται να είναι Κρήτες Έλληνες, δεν είναι Έλληνες, δεν είναι Κρήτες. Εγώ θα πω ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν υπάρχει κριτικός επαναστάσης επί τουρκοκρατίας, μεγάλος και τρανός, κόρακας, πάρτε τις μεγαλύτερες φυσιογνωμίες από όλους τους νομούς που να μην αγωνίστηκαν για την ένωση. Αυτοί που ζούσαν τότε επί τουρκοκρατίας γνωρίζανε και νιώθανε πολύ περισσότερα από αυτά που εμείς σήμερα θεωρητικά και με μια ιστορική διάθεση θα προσεγγίζουμε. Αυτό τα λέει όλα. Καλά, εκείνη τη χρονιά είχαν κυκλοφορήσει πολλά αυτοκίνητα με τις σημαίες, με τα σημαίακια τα αυτοκόλλητα. Αυτόνομη. Να σου πω και κάτι τώρα. Εγώ το θεωρώ τελείως ηλίθιο. Έστω πως είναι οι προθέσεις του να κάνουν την κριτική πολιτεία την αυτόνομη, την ανεξάρτητη Κρήτη μάλλον. Γιατί πας και βάζεις μία σημαία που σημαίνει αυτονομία και επικυριαρχία της Τουρκίας από πάνω στο κεφάλι του. Μόνο συμφέροντα Τούρκων εξυπηρετεί τέτοια. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω, αλλά του λέω αυτοί που το διακινούν αυτό είναι τελείως ηλίθιοι για μένα, για να μην πω βαρύτερη κουβέντα. Μια λοιπόν που αναφέρεσαι και λες για τους Κρήτες της Γερμανίας, εγώ χωρίς να θέλω να ρίξω μομφή, θα πρέπει να σας ενημερώσω ότι η όλη φάση της οργάνωσης αυτής, γιατί είναι οργάνωση πλέον, ξεκινάει από τη Γερμανία με διάμεσο σταθμό τα Σκόπια που ήταν πριν μερικά χρόνια. Μάλιστα. Θα πρέπει να πω ότι η προκήρυξη που έχετε στα χέρια σας είναι και το εξώφυλλο του ημερολογίου, είναι από ημερολόγιο που έλαβα εγώ και όχι μόνο εγώ, αρκετοί τότε και είχαν ταχυδρομηθεί από τα Σκόπια. Μάλιστα. Θα πρέπει βέβαια να σας πω και ένα περιστατικό. Μπορεί περνώντας από τα Σκόπια να τα ταχυδρομήσει. Θα σας πω κάτι. Και ένα περιστατικό που έγινε στην πλατεία, στην εκκλησία των 4 Μαρτύρων, στο Ρέθινο, όπου ο ιερέας, παρουσία, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να ήταν περίοδο που ήταν το Αρκάδι. Σε ποια τέτοια περίοδο όπως είπαμε και τώρα. Μεθαύριο, ναι. Εκεί λοιπόν ο ιερέας της εκκλησίας των 4 Μαρτύρων μνημόνευσε και είπε, όπως λέει, περί υγείας του στρατού, δεν είμαι και ιερέα για να τα ξέρω. Εκεί λοιπόν είπε ότι υπέρ υγείας των μελών της οργάνωσης για την απελευθέρωση της Κρήτης. Εκεί βέβαια αντέδρασαν, θυμάμαι τότε τον Λευτέρη τον Βερυβάκη, ο οποίος αν μας ακούει μπορεί να μας πάρει για να το βεβαιώσει αυτό. Και ήμουν εκεί όταν ο Λευτέρης ο Βερυβάκης κρατήθηκε για να μην χυμίξει στον ιερέα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, και αυτό που σας λέω τώρα δεν είναι πριν 5 χρόνια. Φανταστείτε πότε ήταν υπουργός ο Λευτέρης ο Βερυβάκης.
Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι όπου λέει βγαίνει καπνός, υπάρχει και φωτιά. Και επειδή εμείς δεν γουστάρουμε να δούμε ούτε καπνό ούτε φωτιά, είπαμε να ρίξουμε νερό. Όχι νερό στο κρασί μας, νερό για να σβήσουμε μια φωτιά ανύπαρκτη και κάποια κάρβουνα που τα κρατάνε κάποιοι προδότες. Κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν σταγόνα μυαλό, κάποιοι άνθρωποι μάλλον που ευελπιστούν να κάνουν φθηνό τουρισμό στην Τουρκία απέναντι. Με το καλό να πάνε. Η Κρήτη είναι Ελλάδα και η Ελλάδα είναι Κρήτη. Εγώ βέβαια θα πω ότι το 1976 συνελήφθη στα Χανιά κάποιος κύριος, ο οποίος είχε αναπτύξει έντονη αυτονομιστική δράση. Εβραίος. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός έφτασε στα δικαστήρια, καταδικάστηκε και ως εκ θαύματος πήγε στον τόπο του. Γιατί αποδείχτηκε από τις αρχές ασφαλείας της χώρας μας ότι ήταν πράκτορας της Μοσάντ. Θα πρέπει βέβαια να πω ότι το 1977 επιχειρηματίες Ισραηλίτες επισκέφτηκαν την Κρήτη, δήθαν ότι θα αγοράσουν εκτάσεις να φτιάξουν επιχειρήσεις και εγώ δεν ξέρω τι άλλο τάζανε, και στο τέλος η λέξη που λέγανε ήταν αν είσαστε αυτόνομο κράτος δεν θα είσαστε καλύτερα. Για όλα αυτά που λέω τώρα υπάρχουν έγγραφα, υπάρχουν χαρτιά. Θα πρέπει βέβαια να πω ότι ο Δημήτρης ο Σαρής, από ό,τι θυμάμαι, σαν βουλευτής είχε καταγγείλει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο τότε ότι είχε συλληφθεί κάποιο Ισραηλινό υποβρύχιο ή σκάφος υποβρύχιο τώρα, ότι έριχναν πλάκες μαρμάρινες στη θάλασσα. Ναι, το γνωρίζω αυτό. Το γνωρίζεις. Το γνωρίζω, βέβαια. Τα οποία ήταν αλλοιωμένα με διάφορα οξύ για να φαίνεται ότι είναι πολύ παλιά. Ότι είναι πολύ παλιά, έτσι. Και ότι οι Εβραίοι έχουν την Κρήτη για πατρίδα. Ότι είχαν σχέση με την Κρήτη. Ναι, το γνωρίζω πολύ καλά αυτό. Κοίτα, αυτή η ιστορία, παιδιά, είναι και λίγο πιο παλιά, έτσι. Βέβαια. Μην ξεχνάτε ότι οι Γερμανοί όταν μας κατακτήσανε και επειδή υπολογίζανε θα κάτσουν πολύ καιρό και κάνανε μία μελέτη τότε και έβγαλαν το συμπέρασμα ότι η Κρήτη έχει μία αυτάρκεια σε όλα πλην του πετρελαίου. Μάλιστα. Βέβαια αυτή τη μελέτη τώρα την παίρνουν σημερινή και τη χρησιμοποιούν λιγάκι διαφορετικά. Λένε τα έχουμε όλα, πληρώνουμε πολλά στον κρατικό προϋπολογισμό, δεν παίρνουμε ανταποδοτικά αυτά που δίνουμε, άρα να φύγουμε και να μείνουμε μόνοι μας. Όμως και στη συνέχεια, δηλαδή αυτή η ιστορία δεν είναι ούτε καινούρια αλλά ούτε και έχουν σταματήσει αυτοί παρόλα αυτά. Τώρα δεν ξέρω, επειδή είναι η καταληκτική ημερομηνία, γι' αυτό ίσως υπάρχει μια έξαρση. Επειδή είναι 100 χρόνια. Ναι. Επί Χούντας, αν θυμάστε, είχε κυκλοφορήσει ένα βιβλίο που έλεγε ότι ο Βενιζέλος είναι Εβραίος. Βέβαια. Δεν τα ξεχνάτε αυτά. Ναι. Επίσης μετά οι λοντρέζικες εφημερίδες. Και ο Μινώας ήταν Εβραίος. Μπορεί, δεν ξέρω, το θυμούμε. Όχι, το λέει πάει. Η προέλευση λέει από τον κύριο Σάιρους Γκόρντον, ο οποίος ήταν επιστήμονας, είχε αμφισβητήσει και τον μινωικό πολιτισμό. Εντάξει, είχε αμφισβητήσει. Δηλαδή, εδώ παιδιά, αυτά είναι ανεδαφικά. Τώρα να τα ξεδιπλώσουμε λίγο. Εντάξει, είναι ανεδαφικά, για άνοιξε ανεδαφικά. Αυτά έχουν πάρει οι Σβούροι, για να το πούμε έτσι απλά. Οι Σβούροι και ο υπόκοσμος, αυτά έχουν πάρει.